Giselle. Πού είναι η κοπέλα μου? Μπράβο, μπράβο Giselle. Λοιπόν, αυτή έχει πέσει. Κάνα την κίνηση, έχει πάει από εκεί. Πού είναι η κοπέλα μου? Πού είναι? Μπράβο, μπράβο κοπέλα μου, μπράβο. Μπράβο Giselle, μπράβο. Μπράβο, μπράβο. Έλα εδώ, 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 Giselle. Έλα εδώ, έλα εδώ, έλα εδώ, έλα εδώ, έλα εδώ, έλα εδώ. Έλα εδώ, έλα εδώ, έλα εδώ. Έλα εδώ, έλα καλώς, έλα, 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 έλα. Έλα, έλα, έλα. Μπράβο. Μπράβο, κάτσε, κάτσε, κάτσε. Μπράβο. Κάτσε, κάτσε, μπράβο. Μπράβο κοπέλα μου, μπράβο.